Αρχές 2010. Η Ελλάδα βρίσκεται, χωρίς ακόμα να το ξέρει, ένα βήμα πριν από το μνημόνιο. Η κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου δεν έχει πάρει ακόμα τις αποφάσεις της για δραστικά μέτρα, ενώ ο αρχηγός Νέας Δημοκρατίας είναι τώρα ο Αντώνης Σαμαράς. Ως αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης, οφείλω να μεταφέρω στο σώμα τη δική μας οπτική για τη σοβαρότητα των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε, την κριτική μας για τους αυτοσχεδιασμούς της κυβέρνησης, την αντίθεσή μας στην πορεία που χάραξε, αλλά και τις δικές μας προτάσεις για την κατεύθυνση που πρέπει να ακολουθήσουμε. Οι στόχοι μας είναι ξεκάθαροι. Μείωση του ελλείμματος κατά περίπου 4 μονάδες και συγκράτηση και της αύξησης του δημόσιου χρέους. Ταυτόχρονα όμως στηρίζουμε την ανάπτυξη και τις επενδύσεις, ενισχύουμε οικονομικά τους ασθενέστερους, βοηθούμε τους ανέργους για να μπουν στην αγορά εργασίας, υποστηρίζονται ουσιαστικά οι τομείς της παιδείας και της υγείας. Τους επόμενους μήνες, ολόκληρη η πολιτική ηγεσία της χώρας θα βρεθεί αντιμέτωπη με μεγάλα διλήμματα και ιστορικές αποφάσεις. Όμως, το σοκ, η συνειδητοποίηση θα έρθουν απ' έξω. Στο χιονισμένο ελβετικό χωριό Νταβός έχουν για μια ακόμα χρονιά συγκεντρωθεί οι ισχυρότεροι άνθρωποι του πλανήτη. Αρχηγοί κρατών, βασιλείς, επιχειρηματίες και οικονομολόγοι συναντώνται για να συζητήσουν τα σημαντικότερα οικονομικά θέματα της χρονιάς. Το 2010 όμως το θέμα είναι ένα. Στον Νταβός βρεθήκαμε και ο Πρωθυπουργός και εγώ να είμαστε το κύριο θέμα συζήτησης. Δεν θέλω να δώσω την αίσθηση ότι ούτε ο Πρωθυπουργός ούτε εγώ ζούσαμε σε μια άλλη εικόνα και ξαφνικά ανακαλύψαμε τι συμβαίνει. Αλλά είναι προφανές ότι όταν όλα τα μέσα του κόσμου είναι στραμμένα πάνω σου, όταν είσαι το μοναδικό ζήτημα συζήτηση σε όλους τους διαδρόμους, τότε το πρόβλημα γίνεται πολύ πιο ορατό, πραγματικό και σου δίνει και μια διαφορετική όθηση να το χειριστείς. In the future, would you consider going to the Gulf states? We will do whatever we need to do to strengthen our economy. And you talked about the stability. You talked about the stability program. And what painful cuts would you take? Would you cut jobs? We've already cut jobs. We've cut in public sector jobs. Public sector jobs. We've cut jobs. How deep will these cuts go? Well, we have already cut. We have already cut tens of thousands of jobs in the public sector already. Terminated contracts. We have we're moving now towards a wage negotiation where we'll be cutting public sector wages. These are just two of the measures. We're doing tax reform and pension reform. They will be laws of the land within the next few months, and they will be, I think, very important and a very important signal to the international markets, but also to the Greek people that we're creating a system where they know that their euros are not going into some black hole, or into corruption or into clientelism, but are used, in fact, and freed for making sure that we strengthen initiatives, we strengthen the investment in growth sectors, and of course do it in a way which is socially just. Υπάρχει η περίφημη εξαιρετικά άσχημη εικόνα του δημοσιογράφου των Financial Times που κυνηγούσε τον Πρωθυπουργό σε ένα διάδρομο. Έτσι, μια πολύ κακή εικόνα, αν θέλετε, η οποία έγινε εντελώς τυχαία και είναι λίγο, αν θέλετε, και δείγμα του πώς ορισμένα μέσα θέλουν να χρησιμοποιήσουν την εικόνα για να περάσουν ένα μήνυμα με έναν τρόπο που δεν είναι πολύ θετικό για τη χώρα. Βρεθήκαμε σε πολλές τέτοιες δύσκολες στιγμές, δεν ήταν η μοναδική. Well, actually, at that time in Davos, I had a private conversation, with Papandreou, and it was perfectly cordial. And I pointed out that the country would have lost market access, and rather than, wasting time trying to get, a EU program, and there were elections in Germany, would have postponed that decision. It was a better idea to go to the IMF and get an IMF program early on. Με τα φώτα ολόκληρης διεθνούς οικονομικής κοινότητας πάνω στην Ελλάδα και τα spreads να σπάνε σχεδόν καθημερινά νέα ρεκόρ ανωδικής πορείας, ο τότε Πρωθυπουργός αλλά και οι κορυφαίοι υπουργοί για πρώτη φορά δείχνουν να συνειδητοποιούν την κατάσταση.
Σύντομα, η ρητορία της κερδοσκοπίας ξεθυμένει. Η προσοχή στρέφεται τώρα πίσω στην Ελλάδα και στις Βρυξέλλες. Η κυβέρνηση έχει παρουσιάσει στην Κομισιόν το πρόγραμμά της για τη μείωση του ελλείμματος της χώρας σε μια προσπάθεια να απαντήσει στις πιέσεις των αγορών. Όλοι καταλαβαίνουν πως κάτι τέτοιο δεν θα είναι και τόσο εύκολο. When the first Commission program, which was presented in January of 2010, I think, was so empty, just a set of numbers without anything behind it. Πιστεύω ότι ζούσαν μια πολιτική ψευδαίσθηση ότι γενικώς οι αγορές, οι περίφημες, αποτελούνται από κάτι τύπους οι οποίοι θα διαβάσουν απλώς ένα πρωτοσέλιδο και αύριο το πρωί θα πούνε επενδύω αλλά τόσα δις στην Ελλάδα ή δεν ξαναδανείζω τόσα δις στην Ελλάδα και δεν κάνουν αυτό που προφανώς κάνουν, να βάλουν χαρτί και μολύβι κάτω να δουν τι βγαίνει. Λοιπόν, είχαν την ψευδαίσθηση ότι αρκούσαν εξαγγελίες είτε του Ελληνικού Υπουργικού Συμβουλίου, είτε εγώ θυμάμαι και του Eurogroup. Εγώ θυμάμαι αρκετές φορές να μαθαίνουμε ότι θα συνεδριάζει το Eurogroup για να πάρει μια απόφαση την οποία θα την ακούσουν οι αγορές και την άλλη μέρα θα αρχίσουν να πέφτουν τα σπέτς. Και κάθε τόσο βρισκόμασταν και βρίσκονταν και η Ευρώπη αντιμέτωπη με την ακριβώς αντίθετη πραγματικότητα. Ωστόσο, αυτό στην πράξη δεν επαληθεύτηκε παρά τα μέτρα που είχε πάρει η κυβέρνηση στις αρχές του 2010, τον διορθωτικό προϋπολογισμό, τα διορθωτικά μέτρα, οι αγορές δεν αντέδρασαν θετικά. Τα spread συνέχισαν να ανεβαίνουν και επομένως σε μια δεδομένη στιγμή έγινε σαφές ότι εάν η Ελλάδα δεν έχει τους πόρους αυτούς από τους διεθνείς οργανισμούς δεν θα μπορούσε να ανταποκριθεί στις δανειακές της υποχρεώσεις και επομένως θα οδηγούνταν με μαθηματική ακρίβεια στο λεγόμενο default. Άρα, ναι, πράγματι υπήρχε μια επικοινωνιακή προσέγγιση το πρώτο καιρό, η επόμενη, η δεύτερη φάση ήταν αυτή. Δεν ήταν όμως μόνο ελληνική επιλογή, αν θέλετε, η ελληνική εκτίμηση των πραγμάτων. Ήταν και ευρωπαϊκή και των θεσμών και της Τρόικας και γι' αυτό από εκεί και μετά η ευθύνη δεν είναι μόνο στην ελληνική πλευρά, κατά τη γνώμη μου. Οι αγορές λειτουργούσαν πάρα πολύ γρήγορα και δουλεύανε σε απίστευτες ταχύτητες, ενώ η Ευρώπη αντιδρούσε πάρα πολύ αργά. Τα συλλογικά όργανα της Ευρώπης δεν είχαν δυνατότητα να αντιμετωπίσουν κάθε καινούριο γεγονός που δημιουργούσαν οι αγορές. Και αυτό είχε τελικά τεράστιο κόστος και για την Ελλάδα και κόντεψε να έχει τεράστιο κόστος και για την Ευρώπη. Ο ένας άνθρωπος που συντονίζει ολόκληρη την ευρωπαϊκή αντιμετώπιση στην οικονομική κρίση είναι ο ισχυρός πρόεδρος του Eurogroup και πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου, ο Jean-Claude Juncker. Did you have the feeling of being overwhelmed by the markets at some point? Yes, and that was our own mistake. I mean, we were always given the impression to be behind the curve, and we never gave the impression that we would be ahead of the curve. Η Ευρωζώνη ήταν παντελώς απροετοίμαστη να αντιμετωπίσει μια κρίση. Δηλαδή δεν είχε ούτε ένα πυροσβεστικό όχημα. Και ξέρετε, φωτιές μπορεί να πιάσουν τυχαία. Εντελώς. Μπορεί να μην ήταν στην Ελλάδα, μπορεί να ξεκινούσε το πρόβλημα κάλλιστα πρώτα από την Ιρλανδία. Όπως είχε ξεκινήσει από το τραπεζικό σύστημα της Ισλανδίας. Για παράδειγμα, εντελώς τυχαίο ήταν και το οφείλουμε και σε εμάς σε πολύ μεγάλο βαθμό που η πυρκαγιά ξεκίνησε από την Ελλάδα. Η Ευρώπη λοιπόν δεν είχε καν πυροσβεστικό όχημα. Ούτε καν πυροσβεστική. Λοιπόν, τώρα, στο κασίδιο το κεφάλι, που αυτός είναι η Ελλάδα, η Ευρώπη μαθαίνει πώς να αντιμετωπίζει κρίσεις. Εκείνη την ώρα λοιπόν ήταν καθοριστικό και θα έπρεπε εκείνη την ώρα να επέμβει η Ευρωζώνη και να υποστηρίξει ότι το θέμα του ελληνικού χρέους ήταν κάτι που μπορούσε να αντιμετωπιστεί από όλες μαζί τις χώρες της Ευρωζώνης. Αυτό δεν έγινε γιατί εκείνη την ώρα αφέθηκε η Ελλάδα να αντιμετωπίσει μόνη της αυτό το πρόβλημα. Αυτό τι έγινε? Άλλαξε την αντίληψη των αγορών για το επίπεδο του ρίσκου. Αντί λοιπόν που μέχρι τώρα η Ελλάδα δανειζόταν με ρίσκο κοντά στην Ευρώπη, ξαφνικά εμφανίζεται καθαρό ελληνικό ρίσκο και αλλάζει εντελώς την αντίληψη της αγοράς για την Ελλάδα. Συνειδητοποιούμε ότι τα επιτόκια αρχίζουν και διαμορφώνονται σε επίπεδα τα οποία είναι απαγορευτικά και βέβαια επίσης συνειδητοποιούμε ότι έχουμε μια μεγάλη λήξη το Μάιο και αρχίσαμε πλέον να αγωνιούμε για το πώς θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της λήξης του Μαΐου με δεδομένο ότι μια προσφυγή στις αγορές για να αντλήσουμε ένα τόσο μεγάλο ποσό θα μας οδηγούσε ενδεχομένως σε ένα επιτόκιο το οποίο θα ήταν απαγορευτικό. Ο Παπανδρέου βλέπει ότι απέναντι στις αγορές δεν έχει άλλο δρόμο. Πρέπει εκείνη τη στιγμή να πάρει για τρίτη φορά μέτρα. Πραγματικά αυστηρά μέτρα.
Απέναντί του έχει τώρα τον Αντώνη Σαμαρά, που εδώ και μήνες ζητά και αυτός διαφορετικά πραγματικά μέτρα. Αν πάρετε μέτρα επώδυνα, αλλά σωστά μέτρα, κύριε Πρόεδρε, εμείς και πάλι θα σας στηρίξουμε. Αλλά τουλάχιστον πάρτε τα. Το απαιτεί το συμφέρον της χώρας. Να το πω με απλά ελληνικά, επιτέλους ξεκολλήστε, κύριε Πρόεδρε. Πάρτε μέτρα. Ο Χρήστος Λαζαρίδης είναι ένας από τους στενότερους συνεργάτες του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας. Το έλεγε παρασκηνιακά, το έλεγε στο προσκήνιο, το έλεγε σε όλους τους τόνους, το έλεγε ευγενικά, το έλεγε λιγότερο ευγενικά όταν του είπε ξεκόλα, πάρτε μέτρα. Δεν πάρθηκαν τα μέτρα. Τώρα γιατί δεν πάρθηκαν? Υπάρχει πολλές φήμες του παρασκηνίου, δεν μπορώ να τις σχολιάσω. Μερικά φαίνονται ότι αληθεύουν. Μερικά, αλλά δεν είμαστε βέβαιοι ότι αληθεύουν. Το βέβαιο είναι πάντως ότι ο Αντώνης Σαμαράς από την πρώτη πολιτική του ομιλία το 2009 το Δεκέμβριο, το 9 το Δεκέμβριο, δηλαδή για τον προϋπολογισμό του 10 που δεν είχε ξεκινήσει ακόμα, τους είχε πει ότι θα χρειαστεί να πάρετε μέτρα, όχι αυτά που μας παρουσιάζετε τώρα στον προϋπολογισμό που ψηφίζονταν εκείνες τις μέρες, και χρειάζεται ταυτόχρονα με τα μέτρα που δεν παίρνετε να πάρετε και κάποια άλλα μέτρα που ούτε τα διανοήσετε, δηλαδή να εξισορροπήσετε το υφεσιακό αποτέλεσμα των μέτρων για την περιστολή του ελλείμματος με μέτρα ανάκαμψης. Σε μια προσπάθεια να δημιουργήσει κατάλληλες συνθήκες συνένεσης για νέα αυστηρά μέτρα, ο Παπανδρέου συναντά τους πολιτικούς αρχηγούς. Όλοι όμως θα αρνηθούν να συνενέσουν. Αν θέλετε τη γνώμη μου, ήταν χαμένες ευκαιρίες, γιατί εκείνη τη φορά ήταν η μόνη φορά που ο Σαμαράς, πηγαίνοντας και κόντρα στο ρεύμα, και σας θυμίζω μια εποχή που το Πασόκ κατηγορούσε τη Νέα Δημοκρατία για ό,τι είχε συμβεί από Αλώσεως, Κωνσταντινούπολος και εντεύθεν, έτσι. Άρα δημιουργούσε ένα κλίμα όχι εύκολο για συνεννόηση. Όμως η ανάγκη συνεννόησης υπήρχε και ήταν η μόνη περίοδος που ο Σαμαράς χρησιμοποίησε τη λέξη συνένεση. Πήγε κόντρα στο ρεύμα. Για τους λόγους που είπαμε πριν, για να πάρθουν μέτρα, να μην μπούμε στο μηχανισμό στήριξης, να μην υπογράψουμε μνημόνια κτλ. Έχουμε ήδη ξεκινήσει την περιστολή των δαπανών στο δημόσιο, με οριζόντια περικοπή 10% σε όλα τα υπουργεία. Όπως έχουμε δεσμευτεί και ανακοινώσει, αναστέλουμε τις προσλήψεις για φέτος, μειώνουμε τον αριθμό των υπαλλήλων. Συγχωνεύουμε, καταργούμε άμεσα φορείς και οργανισμούς που δεν είναι απαραίτητοι για την εξυπηρέτηση του πολίτη, αλλά κοστίζουν όμως σήμερα το φορολογούμενο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τονίζω και πάλι, σε αυτήν εδώ πέρα τη θέση που βρισκόμαστε δεν κάνουμε θεωρητικές συζητήσεις. Το δίλημμα σήμερα δεν είναι ανάπτυξη ύφεση. Το δίλημμα σήμερα είναι εάν θέλουμε να έχουμε μια χώρα που λειτουργεί ή μια χώρα που δεν λειτουργεί. Όμως και ισχυρά στελέχη στο ίδιο το κυβερνών κόμμα δεν μπορούν ακόμα να απαγκιστρωθούν από την προεκλογική τους ρητορία. Την ώρα που οι υπουργοί του ίδιου κόμματος σηκώνουν για πρώτη φορά το βάρος των πιέσεων, εκείνοι ασκούν βαριά κριτική. Ξέρετε κανέναν δανειστή, ο οποίος είναι τοκογλύφος, διεθνής λέει τοκογλύφος, αλλά και εγχώριος τοκογλύφος, να ενδιαφέρεται να σωθεί αυτός που τον δανείζει? Ξέρετε κανέναν ο οποίος να ενδιαφέρεται για την ανάπτυξή του και για να σταθεί στα πόδια του? Εκείνο που τον ενδιαφέρει είναι πώς θα τον γονατίσει για να του πάρει περισσότερα από την περιουσία του, από τη ζωή του. Τι είναι αυτά που ακούμε εδώ? Σε ποια κυβέρνηση νομίζετε ότι είστε υφυπουργός? Ήταν η περίφημη με σκηνή όπου ο κ. Παπουτζής με ρώτησε αν ήξερα σε ποια κυβέρνηση είμαι υφυπουργός. Υπήρχε μια αναταραχή έξω από το κοινοβούλιο, ήξερα ότι υπήρχαν επεισόδια και άκουγα πολλούς βουλευτές, κυρίως από την αριστερά αλλά και από τη Νέα Δημοκρατία, να διατυπώνουν την άποψη ότι θα πρέπει να αφήσουμε τα ελλείμματα ή να τα μειώσουμε κατά λιγότερο, διότι εάν επιμέναμε σε μια πιο αυστηρή δημοσιονομική πολιτική, αυτό θα επηρέαζε την ύφεση στην οικονομία ακόμη περισσότερο. Και η άποψη που διατύπωσα είναι ότι σε αυτές τις συνθήκες, με αυτά τα προβλήματα που βρισκόμαστε αντιμέτωποι, αυτό είναι μια μεταφυσική ανησυχία. Δεν ξέρω τι ενόχλησε και γιατί το πήρε επί προσωπικού, αλλά νομίζω ότι ήταν μια από τις πιο κρίσιμες στιγμές, διότι την ημέρα εκείνη ο Πρωθυπουργός τότε,
ο κύριος Παπανδρέου ήταν να συναντήσει τη Μέρκελ και ήθελε να έχει ολοκληρωθεί η υπερψήφιση της δέσμευσης των πρώτων μέτρων που θα έπαιρνε η Ελληνική Βουλή, έτσι ώστε να εξασφαλίσει τη σύμφωνη γνώμη της Πρωθυπουργού της Καγκελαρίου της Γερμανίας για τη δημιουργία ενός μηχανισμού. Ο Γιώργος Παπανδρέου μαζί με τον Γιώργο Κωνσταντίνου προσπαθούν τώρα να πείσουν τους εταίρους της Ελλάδας να μην την αφήσουν μόνη απέναντι στις αγορές. Όσοι κάθονται στο ευρωπαϊκό τραπέζι και κυρίως οι ισχυροί Γερμανοί είναι στην αρχή τουλάχιστον πολύ διστακτικοί. Αυτό το οποίο λέγαμε από την αρχή στους εταίρους μας είναι το εξής. Ωραία. Εμείς παίρνουμε μέτρα. Πήραμε με τον προπολογισμό. Πήραμε και άλλα με το πρόγραμμα σταθερότητας και ανάπτυξης το Γενάρη. Πήραμε και άλλα το Φλεβάρι. Πήραμε και άλλα αρχές Μαρτίου. Εάν δεν δουλέψει αυτή η ιστορία, γιατί εμείς τους λέγαμε το πρόβλημα είναι ευρύτερο, δεν είναι μόνο η Ελλάδα, είναι συστημικό, και οι αγορές δεν πιστούν, ποιο είναι το plan B, τι θα κάνει η Ευρώπη? Και μέχρι το Μάρτιο η απάντηση που παίρναμε είναι εσείς πάρτε μέτρα και όλα θα είναι καλά. Ενώ εμείς ξέραμε ότι δεν είναι έτσι και δεν μπορούσαμε να πείσουμε τότε. Yeah, Ms. Merkel was first in denial. I mean, she has never been a proactive politician in this. When the issue became known, her immediate instinct was, no, Greece should not get any money. Then her next position was, yes, Greece might get any money, but first we'll have to, it has to meet all the conditions. It was, I think, back in January 2010 when she, when she was basically holding off. Yes, you have to understand that when you talk about the German finance ministry, for example, how many people follow the Greek economy? Maybe 1, 2 at most. Now, okay, today much more, but at the beginning of the crisis. So it was always a fairly, they have no experience with crisis. This is Germany. Germany haven't had experience with crisis since before the Second World War. This has been a very stable economy. There are no economists in Germany who understand crisis. German economists, they understand labor markets, and they don't understand these complicated things. Latin American economists, they understand financial crisis, but we didn't have any. So basically, the standard consensus view expressed, the advice Angela Merkel had been given was that, was by non-experts, essentially. And she was a non-expert, too. So the behavior was, the beginning, incredibly amateurish. That there was suddenly a financial crisis and there wasn't anybody who was able to deal with this in a professional way. And her main yardstick was political. The German government was certainly disorganized and didn't also in its entirety see the severity of the situation. Some people saw it, but not at the very top. And it's always tempting to avoid unpleasant things. Well, it was clear to me at the time that she misjudged the situation, that she had not understood, and this has actually been a recurring theme, that they had never understood their own actions on the process. Every country has local politics. All politics is local. One problem was that Merkel didn't want to appear to give a large aid to Greece before local elections which took place at the beginning of May. Και εγώ θυμάμαι να λέω στο Γερμανό ομολογό μου, ο οποίος πρέπει να σας πω ότι βοήθησε πολύ να πείσει και την υπόλοιπη γερμανική κυβέρνηση, γιατί τότε δεν ήταν καθόλου πεισμένη. Γιατί σήμερα είναι ο σκληρός της παρέας, αν θέλετε, αλλά εκείνη την περίοδο είχε δώσει μια μάχη για την Ελλάδα, και να του λέω ότι κοίταξε να δεις, αυτό θα σας σκάσει ακριβώς πριν τις εκλογές σας. Και πράγματι έσκασε το Μάιο, πάνω στις εκλογές, στο κρατήδιο όπου ήταν οι εκλογές. She was looking at opinion polls and the newspaper headlines became negative. That was the time when Bild, the German tabloid newspaper, started to become very critical of Greece, to put this mildly, and they're sending their own reporters out to Greece and to check on the ground what was going on. And Merkel was cautious, and she said she cannot commit German funds without any. She only did this under duress. Την καχύποπτη αλλά και αναβλητική στάση των Γερμανών απέναντι στους Έλληνες έχει νιώσει ακόμα και ο πρόεδρος του Eurogroup. Then I was very upset by certain comments. The German press and sometimes German politicians were dedicating to Greece. This was totally unacceptable. Can you explain their behavior, because we are puzzled by that? I think that this is due to their domestic agenda. Some politicians in Germany and the larger part of the German published public opinion were and
still are considering that they have to pay the price for the mistakes and the faults and the failures of Greece, and as though it was in Germany and in the Netherlands and elsewhere, a growing misunderstanding for the policy we were trying to put into place. They reacted in the populistic way they did. I never liked that, because to my view, Greece is a great nation, and the Greek people is a very noble people, and we are partners, we are not enemies. And when Greece started to acknowledge the problem Greece was going through, and when Greece was starting to take effective action, and when Greece became more and more concerned by the situation, and when Greece and others were noting the danger of contagion from Greece to other countries, and when Greece took measures of solidity, it was for me quite a normal reaction to invest in European solidarity. If you want to have money from somebody, that person will dictate the terms. That's a fact of life, right? There was no obligation for Germany to pay up, right? And therefore, if you want to have money from them or guarantees from them, they dictate the terms. That is a fact of life. Otherwise, by the way, the financial markets also dictate the terms. Well, the financial markets have difficulties to come together because it's not one person, many different people, right? But in a financial crisis, you have no choice. I just want to insist on, for one moment on this, because it seems that the Germans were really taking a punishing kind of attitude towards Greece. I don't know if the Germans were and are taking a punishing attitude. I don't like that expression too much, but whenever I try to be more accommodating, whenever I try to be, to put it simply, less severe, I had to face strong reactions from several countries. Επανερχόμουν. Παίρνουμε μέτρα. Τα spreads ανεβαίνουν. Έχουμε το Μάιο ένα ομόλογο που λύγει. Ποιο είναι το plan B? Μόνο το Φλεβάρι προς Μάρτι άρχισε να σχηματοποιείται μία απάντηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και θυμάστε πώς σχηματοποιήθηκε, με πόσες αιρέσεις, με πόσες προϋποθέσεις, το περίφημο πιστόλι πάνω στο τραπέζι που ποτέ δεν ήταν γεμάτο, γιατί αν ήταν γεμάτο μπορεί να είχαμε αποφύγει μια σειρά από πράγματα, αλλά μέχρι τότε δεν είχαμε καμία διασφάλιση. Πότε αποφασίζει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα με την Ελλάδα? Πολύ πριν φτάσω στη Ουάσιγκτον στις 7 Μαρτίου του 2010. Εκείνη τη χρονική στιγμή ο Παναγιώτης Ρουμελιώτης είναι ο άνθρωπος που γνωρίζει καλύτερα τον καθένα τι συνέβαινε στην Ουάσιγκτον στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Εκπρόσωπος τότε της Ελλάδας στο Ταμείο, φτάνει για πρώτη φορά εκείνο το κρίσιμο χρονικό σημείο της Άνοιξης στο γραφείο του τότε Γενικού Διευθυντή του. Πρώτη συζήτηση που είχαμε τον Γενικό Διευθυντή του Ταμείου, τον Ντομινίκ Στρόσκαν, ήταν ότι η Ελλάδα χρειάζεται πρόγραμμα, ωστόσο το Ταμείο δεν μπορεί να προχωρήσει σε πρόγραμμα με την Ελλάδα εάν δεν το αποφασίσουν οι Ευρωπαίοι και η Ελλάδα από κοινού. Ο Ντομινίκ Στρόσκαν είναι ένας άνθρωπος ευχάριστος, ανοιχτός στις συζητήσεις, δεν είναι δογματικός και είναι ειλικρινής, πιστεύω. Πρώτη συζήτηση που είχαμε τον Γενικό Διευθυντή του Ταμείου, τον Ντομινίκ Στρόσκαν, ήταν ότι η Ελλάδα χρειάζεται πρόγραμμα, ωστόσο το Ταμείο δεν μπορεί να προχωρήσει σε πρόγραμμα με την Ελλάδα εάν δεν το αποφασίσουν οι Ευρωπαίοι και η Ελλάδα από κοινού. Η συζήτηση της Ελλάδας όμως με το Δούνο του έχει αρχίσει πολύ νωρίτερα, και συγκεκριμένα τον Δεκέμβριο του 2009, όταν ο Παπανδρέου επικοινωνεί απευθείας με τον Στρόσκαν και έχει συζητήσει μαζί του όλα τα πιθανά σενάρια για την Ελλάδα. Οι πολιτικές φιλοδοξίες του Στρόσκαν από τη μία και η σχέση με τον Παπανδρέου από την άλλη ενώνει τους δύο άντρες σε ένα κοινό στόχο: να πείσουν τους Ευρωπαίους εταίρους της Ελλάδας να δράσουν, και να δράσουν γρήγορα. Με τον πρώην Πρωθυπουργό, τον Γιώργο Παπανδρέου, είχαν πολύ καλές σχέσεις. Ο πρώην Πρωθυπουργός τον άκουγε και τον εμπιστευόταν και είχε, θα έλεγα, εμπιστοσύνη στις συμβουλές του. Ωστόσο, ο Στρόσκαν ήταν ένας άνθρωπος που άκουγε και τους άλλους.
άκουγε τι του λέγανε, γνώριζε τις ανησυχίες, ευαισθησίες τους, είχε πάρα πολύ καλή επαφή με τη Μέρκελ, επειδή μιλούσε και τα γερμανικά. Ήταν ένας άνθρωπος που συζητούσε πολύ συχνά με τον Γιούνκερ, αλλά ήταν ένας άνθρωπος που έπαιρνε το τηλέφωνο και μπορούσε να μιλήσει με τον Ομπάμα, μπορούσε να μιλήσει με τον Γκάιντνερ ανά πάση στιγμή. Άρα ήταν ένας άνθρωπος που ήξερε καλά τα πλοκάμια της παγκόσμιας πολιτικής και πώς πρέπει να ενεργεί και να πετυχαίνει τους στόχους του. Από πότε άρχισε το ΔΝΤ να ετοιμάζεται για να φτιάξει ένα πρόγραμμα στην Ελλάδα? Ατύπως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ήταν υποχρεωμένο να προετοιμάζεται σε περίπτωση που γίνει επίσημο αίτημα από την Ελλάδα και την Ευρωζώνη για πρόγραμμα από την Ελλάδα. Ωστόσο, το Ταμείο πίεζε να επισπευστεί το αίτημα της Ευρωζώνης και της Ελλάδας για να μην χειροτερεύσει η κατάσταση και να μην απειληθεί η σταθερότητα της παγκόσμιας οικονομίας. Αυτή η κουβέντα έχει αρχίσει από νωρίτερα. Απολύτως. Υπάρχει παρασκηνιακά και σχεδόν δημόσια, θα έλεγα, όχι απλώς παρασκηνιακά, η πολιτική του Δουνουτού και του κυρίου Στροσκάν με το πολιτικό κεφάλαιο που είχε, ο οποίος λέει στους Ευρωπαίους, κοιτάξτε, εμείς βλέπουμε που πάει αυτή η ιστορία και πρέπει να την αντιμετωπίσετε, μην κρύβεστε. Και υπάρχει βεβαίως και η πολύ σημαντική παρέμβαση της Αμερικής, των ΗΠΑ. Από την πρώτη μέρα που πήγα στη Ουάσιγκτον, κατακλείστηκα από τηλεφωνήματα από τους Αμερικανούς συναδέλφους μου, επαφές με το Treasury Department, γιατί η ανησυχία των Αμερικανών από μια αποσταθεροποίηση της Ευρωζώνης σε μια περίοδο που η αμερικάνικη οικονομία έπρεπε να σταθεροποιηθεί και να διατηρήσει την αναπτυξιακή της τροχιά, οι ανησυχίες αυτές ήταν τεράστιες. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ, κύριε Παπαχελά, ότι υπήρχαν ορισμένες εβδομάδες όπου το τηλέφωνο μου γύρω στις 11 ώρα το βράδυ στο Υπουργείο χτυπούσε 2-3 φορές την εβδομάδα και στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν το νούμερο 2, το νούμερο 3 του US Treasury, του Υπουργείου Οικονομικών της ΗΠΑ. Η αμερικανική πλευρά έκανε ό,τι είναι δυνατό για να στηρίξει τα αιτήματα της Ελλάδας, όχι γιατί ήθελε τόσο πολύ να στηρίξει την Ελλάδα, αλλά γιατί ήθελε να αποφύγει η ίδια τις καταστροφικές συνέπειες μιας απραξίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο ευρωσύστημα και από εκεί και έπειτα στην παγκόσμια χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Οι οποίοι είχαν δει την ιστορία της Λίμαν το 2008 και φοβόντουσαν ότι πάμε σε μια αντίστοιχη και έλεγαν τι ακριβώς γίνεται, μπορείτε να μας πείτε πώς κινούνται οι Ευρωπαίοι, συζητάτε μαζί τους, σκέφτεστε ένα plan B? Στις συζητήσεις που γίνονταν στην Ευρωζώνη, στο Eurogroup συγκεκριμένα, ήταν πάρα πολύ σκληρές. Στις αρχές του 2010 η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν ήθελε σε καμία περίπτωση τη συμμετοχή, την ανάμειξη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στη διευθέτηση του ελληνικού προβλήματος. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πίστευε ότι αν οι ελληνικές αρχές εφάρμοζαν από μόνες τους ένα πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής και διαρθρωτικών αλλαγών, θα πείθονταν οι αγορές να μειώσουν τα spread και η Ελλάδα θα μπορούσε να συνεχίσει να χρηματοδοτείται από τις χρηματαγορές. Wir haben es mit der Europäischen Union zu tun, mit fortgeschrittenen Volkswirtschaften. Und die Europäische Union kann selbst mit ihren eigenen Problemen oder mit den Problemen ihrer Mitgliedstaaten umgehen. Am Ende hat es ein Insistieren gegeben, dass der Internationale Währungsfonds mit an den Verhandlungen teilnimmt und auch einen Teil der Finanzierung übernimmt. Ich wollte nicht oder wir wollten nicht, dass nun europäische Probleme in einem internationalen Gremium, nämlich beim IWF-Direktorium, diskutiert werden. The European Central Bank was afraid that if the IMF comes in, the IMF would start to dictate policy, and for an independent institution that was unacceptable. Well, the IMF is Washington. The IMF is going to give too much weight to the US, or to say the IMF will become a player in the European game. So instead of having a number of policy institutions, the Commission, the ECB, the Council, being the key players in the European game, there will be an additional player, the IMF, with actually influence. So again, people were not really trying to solve the problem; they were looking at their own position. The ECB cared about its independence. Germany cared about its money. So everyone cared about its specific reason. There wasn't anybody here who wanted to solve the problem.
I was amongst those who didn't want the presence of the IMF because I was considering back in February, March 2010 that being a Eurogroup and having one single currency, we should be able to overcome without the support of the IMF. Remembering that I was saying if California has a problem, the US don't ask the help from the IMF, but they are giving a collective national response to this regional problem. Ο Στρόσκαν προσωπικά πίεζε τους Ευρωπαίους ότι δεν μπορούσε η Ελλάδα να συνεχίσει να δανείζεται με υψηλά επιτόκια και ταυτόχρονα να έχει έλθει σε ύφεση. Αυτό με μαθηματική ακρίβεια οδηγεί σε καταστροφή. Το μεταφέρατε αυτό το μήνυμα? Απολύτως. Και θέλω να σας πω ότι έκανα ό,τι είναι δυνατό έτσι ώστε να ευαισθητοποιήσω και τις ελληνικές αρχές και θα έλεγα και το τραπεζικό σύστημα, έτσι ώστε να καταλάβουν τα ρίσκα που αντιμετώπιζε η Ελλάδα, τα ρίσκα που αντιμετώπιζε το τραπεζικό σύστημα, έτσι ώστε πραγματικά έγκαιρα να πάρθουν αυτές οι αποφάσεις, με τις υποδείξεις βεβαίως και τις συζητήσεις που είχα με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όχι μόνο με τους εμπειρογνώμονες, αλλά και τους συναδέλφους μου στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ταμείου. Και κάθε λίγο και λιγάκι πραγματικά μου είπαν οι συνάδελφοι, οι παλαιότεροι συνάδελφοι στο Ταμείο, ότι ποτέ το Διοικητικό Συμβούλιο δεν συναντρίασε τόσες πολλές φορές για μια χώρα. Ούτε και για την Αργεντινή δεν είχε συζητήσει τόσες πολλές φορές όσο για την Ελλάδα. I do recall that Greece at one point said if the EU isn't going to give us any money, we're going to apply for the IMF. I remember that. And that sort of influenced the debate. And it influenced the debate in favor of an IMF involvement. Και υπάρχει η συζήτηση που κάνουμε τους Ευρωπαίους εταίρους μας και τους λέμε υπάρχει λύση ευρωπαϊκή? Γιατί εμείς το μόνο πράγμα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή που δεν μας λύνει το πρόβλημα είναι το ΔΝΤ, στο οποίο είμαστε μέλη και στο οποίο κάνει αυτά τα πράγματα. Παρόλο που επίσημα η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει δεχτεί τη συνδρομή του ΔΝΤ ακόμα, τις πρώτες μέρες του Μαρτίου ο εκπρόσωπός του Πολ Τόμψεν, ο Επίτροπος Οικονομικών Υποθέσεων Όλι Ρεν και ο Αντιπρόεδρος ΕΚΟΤΟΥ Γιούγκε Στάρκ φτάνουν στην Ελλάδα για να συζητήσουν από κοντά τη μορφή που θα μπορούσε να πάρει ένα ενδεχόμενο πακέτο στήριξη για τη χώρα μας, αλλά και να διαπιστώσουν τι είναι διατεθειμένη η Ελλάδα να κάνει από τη δική της μεριά. I was here for the first time with Mr. Rehn and Mr. Stark. I believe it was in March. It was only until basically the day the mission left that it became clear that this most likely would be a program with the IMF. And the fact is that it was throughout the discussions there was still a lot of discussions between me and headquarters on developing both the financing envelope and the exact details of the program. Could you tell us if you remember something from that day, or as an experience? Or? The most important thing in this regard is that it was, people have this view of smoke filled room where we say we want this and the government say no, we don't want that. And there was nothing of that. There was actually a meeting of minds very early on. Στα τέλη Μαρτίου, οι Ευρωπαίοι ηγέτες σε μια ιστορική απόφαση αποφασίζουν επί της αρχής να υποστηρίξουν την Ελλάδα σε περίπτωση που το χρειαστεί με διμερή δανεισμό. Ενώ στο μηχανισμό συμφωνείται ότι θα συμμετέχει και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Όπου πλέον η γερμανική κυρίως κυβέρνηση χάνει την εμπιστοσύνη της στους ευρωπαϊκούς θεσμούς, κυρίως στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Θεωρεί ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή από μόνη της δεν μπορεί να τα απεξέλθει. Δεν το κρίνω. Νομίζω πως εντάσσεται σε μια γενικότερη μετατόπιση της συζήτησης στην Ευρώπη σε πιο διακυβερνητικό επίπεδο, υποβαθμίζοντας το κοινοτικό. Και σε αυτή τη συζήτηση έρχεται πλέον η κυρία Μέρκελ και λέει: εγώ δεν κάνω τίποτα, μα δεν είναι μέσα και το ΔΝΤ. Και μετά ακολουθούν οι υπόλοιπες χώρες, ακόμα και αυτές όπως η Γαλλία, που μέχρι τότε διαρρήγναν τα ημάτια τους και έλεγαν ότι το ΔΝΤ δεν πρόκειται ποτέ να είναι στην Ευρωζώνη. Και πλέον υπάρχει αυτή η σχέση ΕΚΤ, Ευρωπαϊκή Επιτροπή και Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Has done what every European Council should do, respond to the needs of the moment
and work on Europe's long-term future. Regarding Greece, I just want to underline the point that I now hope that financial markets act on fact, not on fiction. And I think it was a very important decision, the one reached yesterday by the Eurozone. Αντιλήφθηκαν έστω και με καθυστέρηση οι Ευρωπαίοι ότι έπρεπε να συστήσουν τον μηχανισμό, αλλά και μετά τη σύσταση του μηχανισμού καθυστέρησαν να ενεργοποιήσουν αυτό το μηχανισμό. Και ο Στρος-Καν και το Ταμείο πήγαινε στα διάφορα Eurogroup και ευαισθητοποιούσε τους Ευρωπαίους στην ανάγκη να ενεργοποιήσουν τον μηχανισμό, προκειμένου η Ελλάδα να αποφύγει την πτώχευση. Άνοιξη 2010. Η Ελλάδα βρίσκεται μια ανάσα πριν το μνημόνιο. Και όλοι πια το γνωρίζουν. Το πιστόλι, όπως αποκαλούσαν τότε το Μηχανισμό Στήριξης Ευρώπης και Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για την περίπτωση χρεοκοπίας μιας χώρας, βρίσκεται τώρα στο τραπέζι και περιμένει την Ελλάδα. Ο δανεισμός γίνεται μέρα με τη μέρα αδύνατος και οι αγορές κλείνουν για την Ελλάδα με ολοένα και πιο μεγάλη ταχύτητα. Στην Τράπεζα της Ελλάδος η εικόνα είναι ξεκάθαρη. Με τη λήξη ενός ομολόγου πολλών δις να πλησιάζει το Μάιο και τα spreads να σπάνε για πρώτη φορά το φράγμα των 1.000 μονάδων, κάθε είδους περιθώρια έχουν πια για τα καλά τελειώσει. Υπήρχαν κάποιες εξοφλήσεις δανείων αρκετά μεγάλες. Ήταν σαφέστατο ότι η χώρα δεν μπορούσε να βγει να δανειστεί. Άρα το μοιραίο ερχόταν. Αναπόφευκτα. Δηλαδή υπήρχε πραγματικά ο κίνδυνος να μείνει άδειο ταμείο, να μην πληρώσουμε μισθούς, συντάξεις και να μην πληρώσουμε και κάποια ομόλογα που λήγουν. Απολύτως. Δεν θα πληρώναμε τις υποχρεώσεις μας και αυτομάτως η χώρα θα πτώχευε εκείνη τη στιγμή. Με ό,τι αυτό σημαίνει από εκεί και μετά. Η πτώχευση δεν είναι πια ένα μακρινό σενάριο, αλλά φαίνεται σε μια ολοένα και πιο απειλητική πραγματικότητα. Το μεσημέρι της 5ης 22 Απριλίου, τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου φτάνουν ένα-ένα στο Πρωθυπουργικό Γραφείο. Οι περισσότεροι υπουργοί και δημοσιογράφοι έχουν ειδοποιηθεί απλά για μια άτυπη συνεδρίαση με θέμα την πορεία της οικονομίας. Η ατμόσφαιρα είναι κάτι παραπάνω από βαριά. Λίγοι είναι εκείνοι που θέλουν ή μπορούν ακόμα και τότε να παραδεχτούν ότι μέσα στις επόμενες 24 ώρες θα μπει ο επίλογος μιας ολόκληρης εποχής. Κοίταξε, υπήρχαν διαφορετικές απόψεις στο Υπουργικό Συμβούλιο. Κανένας νομίζω δεν ήθελε να μπει σε ένα πρόγραμμα, αν θέλετε, ένα τέτοιο μνημόνιο συνεργασίας, αλλά νομίζω όλοι είχαν αντιληφθεί πια ότι αυτός ήταν μονόδρομος. Αυτό που περιγράφουν ότι εκείνη τη στιγμή και τις μέρες πριν ότι υπήρχε ένας πραγματικός πανικός, γιατί πλέον καταλαβαίναμε ότι δεν μπορούσαμε να δανειστούμε και ότι ερχόταν ότι θα χτυπάγαμε στον τοίχο. Υπήρχε σαν αίσθηση. Βέβαια, υπήρχε ταμειακό πρόβλημα. Πανικός δεν υπήρχε με την έννοια κάποιες γραφικότητας ή κάποιες σκηνών, ξέρω εγώ, απείρου κάλους, αλλά ότι εδώ ερχόταν το ταμιακόν, το τέρμινο το ταμιακό, ερχότανε, το βλέπαμε. Έπρεπε να βρεθούν χρήματα. Μετά τη συνεδρίαση του Υπουργικού, ο Πρωθυπουργός συνομιλεί με τον Υπουργό Οικονομικών. Γνωρίζουν ήδη και οι δύο ότι ο οίκος αξιολόγησης Moody's έχει την ίδια ημέρα υποβαθμίσει για άλλη μια φορά την ελληνική οικονομία. Καθώς και ότι οι αγορές είναι τώρα πια ξεκάθαρα κλειστές για μια Ελλάδα που χρωστά και πρέπει σε λιγότερο από ένα μήνα να πληρώσει τους πιστωτές της. Η απόφαση για τους δύο είναι τώρα μονόδρομος. Το συζητήσαμε με τον Πρωθυπουργό βέβαια και είπαμε ότι πρέπει να πάμε τώρα. Αυτό αφότου έγιναν μια σειρά από τηλέφωνα με τους Ευρωπαίους εταίρους μας. Διφορούμενα τηλέφωνα με τους εταίρους να βλέπουν ότι η Ελλάδα θα αναγκαστεί να ενεργοποιήσει. Αλλά να μην είναι και αυτοί απολύτως σίγουροι αν πρέπει να γίνει τώρα ή αργότερα. Διότι η ενεργοποίηση ήταν κάτι που όλοι το απευχόμασταν. Και ειδικά σε κάποιες χώρες επειδή είχαν εκλογές μπροστά τους. Άρα πήραμε αυτή την απόφαση, διότι βλέπουμε ότι δεν έβγαινε. Και πήραμε αυτή την απόφαση βλέποντας ότι υπάρχει ανταπόκριση από τους Ευρωπαίους εταίρους, παρότι δεν υπήρχε σπρώξιμο. Την Πορτογαλία και την Ιρλανδία τους σπρώξανε, τους είπανε ενεργοποιήστε τώρα. Εμάς δεν μας λέγανε αυτό. Μας λέγανε κρατήστε όσο μπορείτε. Κρατήστε όσο μπορείτε. Ο πρόεδρος του Eurogroup, Jean-Claude Juncker, θυμάται όμως κάτι εντελώς διαφορετικό. We urged Greece to ask for
I can't say help, but for support, for assistance, just for a program. Initially, Greece was not willing to become a program country, but all the others were of the opinion that no time had come to ask for a structured support to Greece from the new program. Την επόμενη μέρα ο Πρωθυπουργός, έχοντας πάρει τις αποφάσεις του, ταξιδεύει μαζί με τη Λούκα Κατσέλη, τον Παύλο Γερουλάνο και άλλους υπουργούς για το ακριτικό Καστελόριζο. Οι υπουργοί έχουν ήδη ενημερωθεί ότι ο μηχανισμός θα ενεργοποιηθεί. Η πληροφορία όμως εκείνο το πρωί δεν έχει ακόμα διαρρεύσει. Σας ευχαριστούμε και ελπίζουμε σε εσάς, κύριε Πρωθυπουργέ. Αυτό το οποίο είχε γίνει, είχαν πάει στο Καστελόριζο για εντελώς διαφορετικούς σκοπούς και μάλιστα ήταν ένα ευρύτερο κλιμάκιο της κυβέρνησης. Και αν γνωρίζω καλά την ιστορία, η κάμερα είχε στηθεί εκεί πέρα για εντελώς διαφορετικό σκοπό. Και τότε ήρθε η πληροφορία ότι θα γίνει η ανακοίνωση από τον Πρωθυπουργό τότε και νομίζω ότι απλώς δεν ασχολήθηκε κανείς να αλλάξει το σκηνικό. Είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Έχω ήδη δώσει εντολή στον Υπουργό Οικονομικών να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες. Πολύ μακριά το Καστελόριζο όμως είναι εκεί που καθορίζεται το παρασκήνιο και οι πραγματικές προϋποθέσεις με τις οποίες μπήκε η Ελλάδα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ο τότε εκπρόσωπος της Ελλάδας στο Ταμείο, Παναγιώτης Ορμελιώτης, κάνει σήμερα μια σημαντική αποκάλυψη. Ότι τότε συζητήθηκε να υπάρξει άμεσο κούρεμα και αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους. Να υπάρξει δηλαδή κούρεμα 2 χρόνια πριν. Συνήθως όταν το Ταμείο έχει να αντιμετωπίσει μια χώρα με διαρθρωτικά προβλήματα και δημοσιονομικά ελλείμματα, σημαντικά και υψηλό χρέος, συστήνει στις χώρες που επιδιώκουν την χρηματοδοτική στήριξη του Ταμείου να προχωρήσουν άμεσα σε αναδιάρθρωση του χρέους. Στην περίπτωση της Ελλάδας, το Ταμείο δεν μπορούσε από μόνο του να πάρει την απόφαση ή να πιέσει τη χώρα για να κάνει αναδιάρθρωση του χρέους της. Γιατί φοβήθηκε τις επιπτώσεις της αποσταθεροποίησης της Ευρωζώνης από μια τέτοια ενέργεια και τις επιπτώσεις που θα έχει μια αποσταθεροποίηση της Ευρωζώνης στο παγκόσμιο νομισματικό χρηματοπιστωτικό σύστημα. Είπανε ότι θα πρέπει να γίνει εσωτερική υποτίμηση. Πώς θα γίνει η εσωτερική υποτίμηση? Χρησιμοποιώντας εισοδηματική πολιτική, δηλαδή μείωση των μισθών και των συντάξεων που ταυτόχρονα αν εφαρμοστεί στο δημόσιο τομέα, κατά κύριο λόγο μειώνονται και οι δαπάνες του δημοσίου και επομένως μειώνεται και το δημοσιονομικό έλλειμμα, αλλά χρησιμοποίησε επίσης και τις λεγόμενες διαρθρωτικές αλλαγές, έτσι ώστε η οικονομία να ξαναρχίσει να μπαίνει σε τροχιά ανάπτυξης μέσα από την απελευθέρωσή της. Αυτή ήταν η προσέγγιση, επειδή δεν μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν τη συναλλαγματική πολιτική. Είχε ξαναδοκιμαστεί πουθενά αυτό το μοντέλο? Όχι, ήταν μια πρωτόγνωρη, θα έλεγα, κατάσταση. Ήταν η πρώτη φορά που το Ταμείο είχε αντιμετωπίσει μια χώρα, όπως σας είπα, όπου δεν μπορούσε να χρησιμοποιήσει όλα τα εργαλεία. Ωστόσο πρέπει να σας πω ότι το Ταμείο δέχθηκε αρχικά να μην πιέσει άλλο την Ελλάδα για να προχωρήσει σε αναδιάρθρωση του χρέους της. Ωστόσο με την επιφύλαξη ότι αυτό θα γίνει αμέσως μετά την υπογραφή του μνημονίου. Και προσωπικά μπορώ να σας πω ότι τον Ιούλιο του 2010 με κάλεσε ο Στρός Καν στο γραφείο του και μου είπε ότι πρέπει να μεταφέρεις στις αρχές σου, ανεπισήμως βεβαίως, γιατί αυτά δεν λέγονται, γιατί θα μπορούσαν να προκαλέσει μεγάλη αναστάτωση στις αγορές, ότι πρέπει να ασκηθούν πιέσεις προς τους Ευρωπαίους για να κινήσουν αυτή τη διαδικασία της αναδιάρθρωσης του χρέους, γιατί το χρέος θα αυξάνεται με ηλικιώδη
ταχύτητα και δεν θα μπορέσουμε να το ελέγξουμε σε κάποια δεδομένη στιγμή. There was a debate in the beginning of the program, whereas the IMF was saying that Greece should go for a big restructuring and a haircut in the beginning of the program. Yeah. Why didn't that happen? Was this sort of a punishing mentality by the Germans and others towards Greece, or was it a policy decision? At that juncture, I didn't think that this would have been the right thing to do, because we didn't know what the overall consequences of a step of that kind would have been, and so we decided the other way around. Η τρόικα των εκπροσώπων του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής βρίσκεται από εκείνη τη στιγμή στην Αθήνα. Με τον τότε Υπουργό Οικονομικών δίνουν μία μάχη με το χρόνο για να μπορέσουν να διαπραγματευτούν, να συμφωνήσουν αλλά και να γράψουν ένα κείμενο με μέτρα, μεταρρυθμίσεις, δικαιώματα και υποχρεώσεις για τα δάνεια που θα πάρει η χώρα. Ένα κείμενο και ένα μείγμα πολιτικής που θα καθόριζε το μέλλον της χώρας με πρωτόγνωρο τρόπο, αλλά και ένα κείμενο που γράφτηκε σε λιγότερο από ένα μήνα. I mean, this was an extremely serious situation, right? And we had this looming big debt payments on, what was it, 19th of May or whatever it was, in the middle of May. So there was clearly all around the table, not only on the Greek side, there was a sense of urgency. Αρχίζει ένας μαραθώνιος, συγγραφής του μνημονίου, προφανώς υπήρχε πρόπλασμα. Ένα μνημόνιο όμως τέτοιου είδους, κύριε Παπαχελά, έχει μία μορφή η οποία λίγο πολύ επαναλαμβάνεται από χώρα σε χώρα. Δεν είναι ένα κείμενο το οποίο γράφει κανένας έτσι εκ του μηδενός. Και όποιος δει το πορτογαλικό μνημόνιο και έχει διαβάσει το ελληνικό μνημόνιο, θα πει ότι κάπου το ξέρω αυτό. They are definitely not sort of standard programs. They are not, because the problem in the three countries, as you know, I have also negotiated the Portugal program, and they are quite different. It's a complicated program. Αντιμετωπίζουμε στην αρχή ένα πρόβλημα συμβατότητας ακόμα και μεταξύ των τριών εταίρων, γιατί δεν είχαν μάθει να δουλεύουν μεταξύ τους. Του Ευρωπαϊκή Επιτροπή ΕΚΤ. Και μάλιστα πρέπει να σας πω ότι πολλές φορές είχαν μεγάλους καυγάδες, πολύ μεγάλους καυγάδες. Καταρχάς, από την αρχή το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είχε πει ότι η περίοδος προσαρμογής με βάση το πρώτο μνημόνιο θα έπρεπε να είναι πολύ μεγαλύτερη. Αυτό δεν έγινε. Για λόγους που όλοι γνωρίζουμε και συγκεκριμένα ότι η Γερμανία ήθελε να τιμωρήσει την Ελλάδα, εφάρμοσε μια μικρή περίοδο προσαρμογής 3 ετών και άλλα 2 χρόνια αποπληρωμής του χρέους των δανείων που θα έπαιρνε η Ελλάδα από την Ευρωζώνη. Η τιμωρησιακή αυτή προσέγγιση οδήγησε την Ευρωζώνη στο να εφαρμόσει ένα πολύ υψηλό επιτόκιο με το οποίο διαφωνούσε από την αρχή ο Στρος Καν και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. We've heard stories about the beginning of the program that you were pushing for a longer term program, 5-6 years of adjustment and lower interest rates, but the Germans were on the other side of the fence. Is that the case? Exactly. Το μείγμα, κύριε Παπαχελά, ξεκινούσε από ένα βασικό στοιχείο, που ήταν άμεση μείωση του ελλείμματος κατά 5,5 μονάδες. Άμεση. Τώρα, με μέτρα τα οποία έχουν άμεση απόδοση και όχι δυνητικά μέτρα. Από τη στιγμή που ξεκινάς με αυτό, δεν έχεις 45 διαφορετικούς τρόπους για να το κάνεις, διότι άμεσες απόδοσης μέτρα είναι πολύ συγκεκριμένα. Όταν εμείς λέγαμε, παιδιά, να μην αυξήσουμε το ΦΠΑ, γιατί από την καταπολέμηση της φοροδιαφυγής μας έλεγαν, αυτό το έχουμε δει το έργο και σε άλλες χώρες. Παίρνει 2 με 3 χρόνια να καταπολεμήσει τη φοροδιαφυγή και να έχει τα αποτελέσματα. Εμείς θέλουμε αποτελέσματα φέτος. It was not as dramatic as you suggest. It was, you know, from day one, there was a clear understanding, basically, of what this would involve, and most of this was long technical analysis, technical discussion, how it's going to hang together. I mean, this sort of notion of difficult political discussions and brinkmanship, and this was largely, I mean, you would have probably been bored with most of the discussions. It was of a very technical nature. Η μιέση που έχουμε εμείς είναι το πρώτο μνημόνιο. Πρώτον, η διαπραγμάτευση γίνεται πάρα πολύ γρήγορα και πολύ βιαστικά. Δεύτερον, πολύ πρόχειρα. Και τρίτον, χωρίς να υπάρχουν σοβαροί άνθρωποι στο τραπέζι απέναντι στους εμπειρογνώμονες της Τρόικας που να ξέρουν ακριβώς πώς είναι τα πράγματα. Ισχύει αυτό? Θα έλεγα μάλλον ναι. Και νομίζω ότι αυτό αποδείχθηκε και τότε και στην συνέχεια μια μεγάλη αδυναμία. Η έλλειψη
ενός διαπραγματευτικού επιτελείου. Το γεγονός ότι η ίδια ομάδα που το διαπραγματεύτηκε τότε συνεχίζει λίγο πολύ και σήμερα στο Υπουργείο Οικονομικών, νομίζω δείχνει την τεχνοκρατική της επάρκεια. Οι εξελίξεις ήταν τόσο γρήγορες που το Υπουργείο Οικονομικών, το οποίο χειρίστηκε το θέμα, δεν είχε και το χρόνο, για να είμαστε δίκαιοι. Προσωπικά, ως Υπουργοί, είχαμε το κείμενο, αν θέλετε, του μνημονίου μερικές ώρες πριν να βγει. Και θυμάμαι το Σάββατο εκείνο το πρωί, ένα ολόκληρο πρωί, να κοιτάζουμε ο καθένας μας τις ρυθμίσεις που αφορούν στο δικό του Υπουργείο. Δεν είχαμε μια συνολική εικόνα. Εσείς δεν είχατε δηλαδή όλο το προσχέδιο του μνημονίου? Ποτέ. Ποτέ. Ούτε αυτό συζητήθηκε σε μια κλειστή σύσκεψη? Μπορεί να συζητήθηκε, εγώ δεν ήμουν παρούσα. Άλλα στελέχη της κυβέρνησης συμμετέχουν στα κομμάτια που τους αναλογούν και το συνολικό κείμενο πλέον το βλέπει και με την ιδιότητά τους, αν θέλετε, του νομικού, και ο Υπουργός Επικρατείας τότε, ο κ. Παπούκης, και ο κ. Βενιζέλος. Οι οποίοι έρχονται και οι δύο εκεί όπου κάναμε τη διαπραγμάτευση, βλέπουν όλο το κείμενο, το διαβάζουν, κάνουν σχόλια και προφανώς σε αυτή τη διαπραγμάτευση και εγώ είμαι σε μια συνεχή ανοιχτή γραμμή με τον Πρωθυπουργό, από τον οποίο παίρνω εντολές για το πώς να χειριστώ μια σειρά από ζητήματα. Απλώς για να το καταλάβει, επειδή ο Πρωθυπουργός ίδιος δεν έχει τέτοια τεχνική γνώση να μπορεί προφανώς να διαπραγματευτεί, να καταλάβει ένα τέτοιο κείμενο που είναι και πάρα πολύ τεχνικό, υποθέτω. Το χειρίστηκε ποιος? Μόνος το Υπουργός Οικονομικών? Από ό,τι γνωρίζω, ναι. Στις 2 Μαΐου ο Γιώργος Παπακοσταντίνου ανακοινώνει τα αποτελέσματα της διαπραγμάτευσης με την Τρόικα. Όλοι γνωρίζουμε την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα. Όλοι γνωρίζουμε ότι καλούμαστε σήμερα να κάνουμε μία βασική επιλογή. Η επιλογή είναι ανάμεσα στην κατάρρευση ή στην σωτηρία. Οριζόντιες περικοπές σε μισθούς και συντάξεις στο δημόσιο τομέα, πάγωμα μισθών στον ιδιωτικό τομέα, αύξηση της φορολογίας και αλλαγές στις εργασιακές σχέσεις και το ασφαλιστικό. You know, I mean, one aspect of the program that was uncertain when we came here there were people, including in my own team, that argued that there should be, that the wage reductions should be extended to the private sector also. And after long discussion with the social partners, we became convinced that that was not necessary. About the policy prescription for Greece, there are some who say that it has caused so much a recession and so on, that it's very hard for the country to get out of this vicious circle. Do you think the policy prescription was right, or was the implementation wrong? I think that we didn't highlight enough the growth dimension of the whole the Greek problem. We were very much insisting on fiscal consolidation, and without any doubt, with no alternative and no other option, Greece had and has to consolidate its public finances. But it would have been wise and reasonable to focus immediately on the growth dimension. Αυτό που απαιτείται να γίνει είναι ο έλεγχος του κράτους και των κρατικών δαπανών, το κλείσιμο κρατικών μονάδων οι οποίες δεν προσφέρουν παραγωγικά, και από την πλευρά των φόρων αυτό το οποίο έπρεπε να γίνει δεν ήταν να αυξηθούν οι φορολογικοί συντελεστές, ήταν να εντάξουμε την παραοικονομία και την φοροδιαφυγή, να ελεγχθεί η φοροδιαφυγή, κάτι το οποίο θα μπορούσε εκείνη την εποχή να κλείσει αποφασιστικά το έλλειμμα. Υπήρξε από τη δική μας πλευρά η διάθεση βεβαίως να μειωθεί το κράτος, αλλά δεν υπήρχε διάθεση να πάμε σε μαζικές απολύσεις δημοσίων υπαλλήλων. Υπήρξε διάθεση να μειώσουμε τους οργανισμούς, υπήρξε διάθεση να κόψουμε τις πατάλοι και κάναμε μια πρωτοφανή μείωση των λειτουργικών δαπανών του δημοσίου. Γύρω στα 2 δις δεν έχει ξαναγίνει ποτέ σε ένα χρόνο. Διαρθρωτικά όμως πράγματα δεν γίνανε. Δηλαδή αυτή η περίσσημη μείωση φορέων κτλ. Όπως ξέρετε, έμεινε στα αριστερά. Αλλά κύριε Παπαχελά, ο παράγοντας χρόνος πάντα παίζει ρόλο σε αυτά τα πράγματα. Και οι ίδιοι οι συνομιλητές μας έλεγαν ότι αυτά τα πολύ σωστά που λέτε δεν γίνονται άμεσα, παίρνουν χρόνο. Ακόμα και αν είχατε το τέλειο κράτος, δεν μπορείτε να πάτε να κλείσετε φορείς μέσα σε 3-4 μήνες. Παίρνει χρόνο. Σε άλλες χώρες που είχαν την πολιτική βούληση να το κάνουν αμέσως και τις διαδικασίες, πάλι τους πήρε χρόνο. Άρα θα ξεκινήσουμε με το κόψιμο των μισθών, με τις μείες των λειτουργικών δαπανών, με όλα αυτά που μπορεί να γίνουν τώρα. It was clear
that given the fact that some 2/3 of primary expenditure are wages and pension, there would be no way around doing difficult things. Was that your decision, or you laid out the options and the government made the decisions? I know it's often, well, perhaps sounds as a cliche, but there was indeed full government ownership to this package. Το ρωτήσαμε τον κύριο Τόμψεν στη μια συνέντευξη που κάναμε μαζί του για το θέμα του μείγματος, αυτό το περίφημο μείγμα του μνημονίου. Και εκείνος μας είπε ότι το μείγμα τελικώς το αποφάσατε εσείς, η κυβέρνηση. Αυτό ισχύει? Το μείγμα είναι να αποφασίζεται. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πάντα ορθά ξεκινάει με τη λογική ότι το πρόγραμμα αυτό είναι της κυβέρνησης. Και πράγματι είναι της κυβέρνησης. Αλλά όταν εμείς λέγαμε ότι από την περιστολή της φοροδιαφυγής να γράψουμε 2 δις, μας έλεγαν όχι. The mix between revenues and expenditures, that was the government's choice. But here again, we needed something that yields fast results. It just, once you have this scale of problem, it's not really a choice to avoid touching wages and pension. Αν θέλετε, οι προτάσεις έγιναν από την ελληνική πλευρά, αλλά τις αποδέχτηκε και το Ταμείο. Άρα την ευθύνη την έχουν και οι δύο. Ωστόσο, με μεταρρυθμίσεις στη δημόσια διοίκηση θα μπορούσε αυτό το κόστος να περιοριστεί. Η κυβέρνηση προσπάθησε να τους πείσει ότι μπορούσε να έρθει το ίδιο αποτέλεσμα από την πλευρά των φόρων, διότι ενδεχομένως να έβλεπε πολιτικές δυσκολίες στο να ελέγξει τις κρατικές δαπάνες. And the taxes, the tax increases are the ones where we could hope to be able to get some yield in the very short run. But there was clearly also an understanding of that one cannot just rely on tax increases. Αυτό το περίφημο θέμα που υπήρχε και αργότερα ανέκυψε πολλές φορές, το να κλείσουν δημόσιοι φορείς άμεσα, να φύγει κόσμος από το δημόσιο, το οποίο κάπως θα ελάφρυνε το βάρος το οποίο τελικά επιβάρυνε αυτές με τις οριζόντιες περικοπές. Αυτό ποιος το αποφάσισε να μην γίνει τότε στην αρχή? Η κυβέρνηση είχε πάρει μια απόφαση. Είχε πάρει μια απόφαση σε ορισμένα κομμάτια της οποίας εγώ είχα δημοσίως εκφράσει μια διαφορετική άποψη. Που είναι ότι δεν θα κάνουμε απολύσεις οπουδήποτε στο δημόσιο τομέα. Εγώ θεωρούσα ότι σε κάποιες ΔΕΚΟ, οι οποίες πάνε για αναδιάρθρωση, αυτό δεν πρέπει να αποκλειστεί. Αλλά η απόφαση ήταν αυτή. Και άρα στο πρώτο μνημόνιο δεν υπήρχε καθόλου το ζήτημα αυτό. Υπήρχε η μείωση των φορέων του δημοσίου και ο εξορθολογισμός, αλλά δεν υπήρχαν συγκεκριμένες αριθμοί. Εκείνο το οποίο παρατηρούσα όλο αυτό το διάστημα που συζητούσαμε για τις περικοπές των δαπανών ήταν ότι όλοι οι συνάδελφοι, κάθε φορά που ερχόταν το ζήτημα της περιστολής στο Υπουργείο τους, λέγανε ότι εμείς ό,τι είχαμε να συνεισφέρουμε το έχουμε συνεισφέρει. Δεν έχουμε περιθώριο να συνεισφέρουμε άλλο. Η ίδια στάση και αντιμετώπιση υπήρχε από αρκετούς συναδέλφους κάθε φορά που έμπαινε το ερώτημα να εξετάσουμε ποιος είναι ο ρόλος πολλών φορέων που είχαν δημιουργηθεί τα προηγούμενα χρόνια και αν τελικά οι πόροι οι οποίοι δαπανούνται για την λειτουργία αυτών των φορέων έχουν κάποιο αποτέλεσμα, δηλαδή παράγουν κάποιες υπηρεσίες, γιατί δεν υπήρχε ποτέ αξιολόγηση. Έπρεπε στην πραγματικότητα να θυγούν κάποια κεκτημένα ολιγάριθμων κοινωνικών ή επαγγελματικών ομάδων. Και το αξιοπερίεργο πολιτικά στην Ελλάδα είναι ότι υπήρξε ένα πολιτικό προσωπικό που την στιγμή που έδειχνε την πολιτική βούληση να πλήξει τα εισοδήματα εκατομμυρίων Ελλήνων και τις συντάξεις, έδειχνε απίστευτο δισταγμό, αδικαιολόγητο και τελείως απροσδόκητο δισταγμό στο να πειράξει μικρές ολιγαρχίες που ορισμένοι τις ονομάζουν ή τις γνωστές σε όλους μας συντεχνίες. Αν αυτά τα πράγματα είχαν γίνει από την πρώτη μέρα μετά την ένταξη στην ΟΝΕ, οι Έλληνες πολίτες δεν θα άκουγαν ποτέ τη λέξη Τρόικα, δεν θα άκουγαν ποτέ τη λέξη μνημόνιο και δεν θα υφίσταντο αυτήν την απότομη προσαρμογή στους μισθούς και στις συντάξεις, αλλά και στο εργασιακό τους περιβάλλον. Τον Μάιο του 2010 τα μέτρα αυτά πρέπει να ψηφιστούν από το Κοινοβούλιο, αν η Ελλάδα θέλει να πάρει το πρώτο της δάνειο από την Τρόικα. Το δίλημμα για την κυβέρνηση είναι ένα. Αν η ψήφη στη Βουλή θα γίνει από 180 βουλευτές, με ένα επίφοβο ελιγμό που όμως θα μπορούσε να αναγκάσει τη Νέα Δημοκρατία να ψηφίσει και αυτή το μνημόνιο, ή με 150 βουλευτές, παίρνοντας έτσι απάνω της την πολιτική του μνημονίου και την αποφυγή της χρεοκοπίας. Σήμερα και πάλι καλώ την αξιωματική αντιπολίτευση, τολμήστε να αναλάβετε για μια φορά την ευθύνη και τις πράξεις σας. Τολμήστε την υπέρβαση, τουλάχιστον ως ανάληψη ευθύνης για τα πεπραγμένα. Υπήρχε ένας πάρα πολύ μεγάλος προβληματισμός από αυτού και είχε γίνει μια συζήτηση. Έπρεπε να πάει στο 180
να δούμε τι θα γινότανε μετά μέσα στην αίθουσα. Θυμάμαι τις διαβουλεύσεις που κάναμε από τα γραφεία μας, ήταν 180. Ο Βενιζέλος ήξερε 180. Αν πάλι δεν πιστεύετε στα μέτρα που προτείνετε σήμερα, τότε δεν ψάχνετε για στήριξη. Υπήρξαν φήμες και από την αρχή και μέχρι την τελευταία μέρα ότι θα επικαλεστούν τις 180 για να εκβιάσουν Νέα Δημοκρατία. Υπήρξε πάντως κάποια συγκεκριμένη παρασκηνιακή διαβούλευση, δηλαδή ήρθε κάποιος εκ μέρους του κ. Παπανδρέου και το κουβέντισε αυτό, ή ήταν κάποια φήμη που εωρείται? Εκείνο που μπορώ να ξέρω εγώ, γιατί δεν ξέρω και όλες τις συζητήσεις που έχει ο κ. Σαμαράς με τους άλλους αρχηγούς και με τον κ. Παπανδρέου σε εκείνη την περίπτωση συγκεκριμένα, ξέρω ότι αυτό διαδόθηκε πολλές φορές. Ίσως το να γινόταν μια τέτοια ψήφιση να κατάφερε να φέρει τον κύριο Σαμαρά ως συνυπεύθυνο της προσπάθειας που γινόταν. Δηλαδή θα επικαλεστούν ότι αυτό για να περάσει θέλει 180, εάν δεν το ψηφίσετε δεν θα πάρουμε τα λεφτά. Και επομένως θα η ευθυνητική θα είναι μεγαλύτερη. Αν δηλαδή είχαμε επιμείνει στους 180, να είχε λυθεί το θέμα της συλλογικότητας της αντιμετώπισης της κατάστασης πολύ νωρίτερα. Ήταν δύο διαφορετικές λογικές. Μια λογική που έλεγε ότι πρέπει να κάνουμε τακτικούς ελιγμούς και να πάμε στους 180, διότι θα είμαστε μόνοι μας, θα είναι και άλλοι. Και υπάρχει και το επιχείρημα του Υπουργού Οικονομικών. Εγώ είχα προβληματισμό. Καταλάβαινα απολύτως το πολιτικό επιχείρημα. Θα φέρναμε σε εξαιρετικά δύσκολη θέση στη Νέα Δημοκρατία. Και άλλη λογική, τουλάχιστον που είχα εγώ, γιατί δεν ήταν μόνο έτσι η άποψη, όχι στα 180, που έλεγε ότι πρέπει να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, να πάρουμε την ευθύνη και να είμαστε πάρα πολύ συνεπείς σε αυτό που θα πούμε στον ελληνικό λαό και αξιόπιστοι, να το κάνουμε πράξη και θα δικαιωθούμε. Δεν πήρα εγώ την απόφαση, αλλά εγώ είχα πολύ μεγάλες επιφυλάξεις να ζητήσουμε 180 ψήφους, όταν δεν ξέρω αν θα τους παίρναμε. Και φοβόμουν το να παίξουμε με την τύχη της χώρας όταν λίγο αργότερα είχαμε το φάσμα της χρεοκοπίας μπροστά μας και τη λήξη του ομολόγου. Αυτό το οποίο προείχε ήταν να περάσει το νομοσχέδιο. Άρα το να ρισκάρει κανείς εκείνη την ώρα μία απόφαση η οποία τελικά μπορεί να μην την έπαιρνε κανείς και να έπρεπε να πάμε πίσω στην Ευρώπη και να πούμε, ξέρετε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα 110 δις, αλλά αποφασίσαμε να μην τα πάρουμε, ήταν έξω από κάθε λογική. Τότε ή θα ήμασταν μια πολιτική ηγεσία που θα έπαιρνε την ιστορική και πολιτική ευθύνη και θα έλεγε στον ελληνικό λαό την αλήθεια, καθαρά και εξάστερα. Θα έλεγε το πρόβλημα και θα έλεγε και τη λύση και θα έλεγε πώς θα πάμε από το πρόβλημα στη λύση, ή θα αρχίσαμε και θα λέγαμε ας κάνουμε η στροφή και την τακτική κίνηση, τον ελιγμό με τους 180, με τους 170, με τους 150 για να μπορεί ο Σαμαράς να μην μπορεί κλπ. Όμως η Νέα Δημοκρατία και ο αρχηγός της Αντώνης Σαμαράς κρατούν μέχρι εκείνη την ώρα κλειστά χαρτιά για το αν θα ψηφίσουν το μνημόνιο ή όχι. Μια τόσο σημαντική αλλά και η πρώτη μεγάλη απόφαση του Σαμαρά στο τιμόνι της Νέας Δημοκρατίας επρόκειτο έτσι κι αλλιώς να καθορίσει την πολιτική του κόμματος αλλά και σε μεγάλο βαθμό ολόκληρο τον πολιτικό διάλογο στη χώρα και στην Ευρώπη για τα επόμενα χρόνια. Τα στελέχη που συσκέπτονται εκείνη την εποχή στη Ριγίλης το ξέρουν καλά. Να σας ρωτήσω αν υπήρξε σοβαρός διάλογος εσωτερικός για το τι έπρεπε να κάνετε σε σχέση με το πρώτο μνημόνιο. Ναι, υπήρξε σοβαρός διάλογος. Εμείς πάντως το διαβάσαμε. Εγώ ήμουν στο γραφείο μου και άρχισε και μου τηλεφωνάγανε συνάδελφοι βουλευτές από τη Γερμανία, από την Ολλανδία, από τη Γαλλία, ο Υπουργός Εξωτερικών του Λουξεμβούργου, και μου λέγανε ότι υπάρχει μεγάλη δυσκολία στα κοινοβούλια τους να ψηφίσουν. Υπήρχαν όλες οι απόψεις, κανένας δεν έλεγε, ούτε από τους οικονομολόγους του επιτελείου του Σαμαρά, ούτε από τους υπόλοιπους που δεν είναι υποχρεωτικά οικονομολόγοι, δεν είναι στην κοινοβουλευτική ομάδα, δεν υπήρχε κανένας που έλεγε ότι αυτό είναι σωστό και καλό. Αλλά υπήρχαν διαφορές πάνω στο πώς έπρεπε πολιτικά να το χειριστούμε. Και έτσι έχω αρχίσει και κάθομαι στο γραφείο μου και παίρνω τηλέφωνα διάφορους βουλευτές που τους ήξερα χρόνια κτλ. Και τους λέω, μην είσαστε τρελοί. Βεβαίως πρέπει να ψηφίσετε για τη χώρα μου αυτή τη στιγμή, την ώρα που χρειαζόμαστε αυτά τα χρήματα για να μπορέσουμε να βγούμε. Είχα μιλήσει περίπου με καμιά 50 ανθρώπους στην Ευρώπη. Και ήμουν από τους πρώτους που είπα τότε και στον Αντώνη Σαμαρά ότι με δική μου πρωτοβουλία
ότι αυτό το μνημόνιο δεν πρέπει να το στηρίξουμε. Αυτό αποδεικνύεται στην πράξη ότι είναι πλήρης αποτυχία αυτό το μνημόνιο. Θυμάμαι ότι όταν είπαμε κάποιοι ότι πρέπει να καταψηφίσουμε το μνημόνιο εκείνο, πάρα πολλοί άνθρωποι που συμφωνούσαν επί της ουσίας με αυτό σοκαρίστηκαν. Δεν μας βρίσανε, δεν τσακωθήκαμε, αλλά πάθανε ένα σοκ. Ομολογώ ότι δεν μου είχε περάσει από το μυαλό ότι υπήρχε περίπτωση η Νέα Δημοκρατία, το τότε κόμμα μου, να πάει αντίθετο στην Δανειακή Σύμβαση. Εμείς το διαβάσαμε και είπαμε, παιδιά, αυτό δεν βγαίνει και πρέπει να βγει κάποιος από τα κόμματα εξουσίας της χώρας. Δηλαδή να προστατεύσει την τιμή της πολιτικής αλλά και της χώρας και να πει μέσα στη χώρα, συγγνώμη, αυτά τα νούμερα δεν βγαίνουν, και προς τα έξω, αν αυτή τη συνταγή θέλετε να την εφαρμόσετε και αλλού, σας λέμε από τώρα ότι δεν βγαίνει. Εμείς που είμαστε ευρωπαϊστές. Όχι αυτοί οι οποίοι δεν θέλουν να δουν την Ευρώπη στα μάτια τους, όχι αυτοί οι οποίοι επαγγέλλονται το τέλος του καπιταλισμού κάθε 6 μήνες. Δεν ήμασταν πολλοί αυτοί που εισηγηθήκαν. Δεν ήμουν μόνος μου, όπως λένε κάποιοι, αλλά δεν ήμασταν πολλοί αυτοί που το εισηγηθήκαμε τότε. Κάποια στιγμή όμως οι εφημερίδες είχαν αρχίσει πλέον να το γράφουν και να το λένε και αυτά. Και τηλεφώνησα στον κύριο Σαμαρά, με τον οποίο δεν είχα μιλήσει από την εκλογή και πέρα, παρά μόνο μία φορά στο τηλέφωνο για πολύ λίγο. Τον πήρα 2 φορές. Την τρίτη φορά τον βρήκα. Ήταν ένα Σάββατο και του λέω, θέλω να σε δω. Τη Δευτέρα μου απήντησε ότι θα με έβλεπε, νομίζω την Τετάρτη. Τώρα μπορεί μην πάρετε τις μέρες της μετρητής, αλλά περίπου έτσι. Και πήγα στη Ριγίλης και τον είδα. Και του είπα, τότε ξέχνα οτιδήποτε υπάρχει μεταξύ μας. Σκέψου αυτή τη στιγμή μόνο ότι βρισκόμαστε σε ένα τέλμα. Ο Παπανδρέου έκανε απίστευτα πράγματα αυτούς τους 6 μήνες, αλλά αναμφισβήτητα 30 χρόνων αμαρτίες πληρώνουμε. Κατά τη γνώμη μου πρέπει οπωσδήποτε η Δανειακή Σύμβαση αυτή να ψηφιστεί, και επειδή όμως πιστεύω ταυτόχρονα ότι δεν της διαπραγματεύτηκε καθόλου, μα καθόλου, δηλαδή το περιεχόμενο ήταν επικώς απαράδεκτο, μπορούμε να καταψηφίσουμε τα επιμέρους μέτρα έτσι ώστε και την αξιοπιστία μας να κρατήσουμε, αλλά και στα επιμέρους μέτρα που, επειδή υποπτεύομαι ότι διαρθρωτικές αλλαγές δεν πρόκειται να τις κάνει ποτέ ο Γιώργος Παπανδρέου, να μπορούμε να έχουμε μια σταθερή γραμμή κτλ. Η απάντησή του τότε ήταν, σε άκουσα. Και θυμάμαι ακόμα το ενιγματικό ύφος του Σαμαρά, ο οποίος κοίταγε, άκουγε, δεν σχολίαζε και δεν μπορούσες από το πρόσωπό του να αποκαλύψεις, να καταλάβεις τι έχει στο μυαλό του. Ομολογώ ότι βρέθηκα σε αρκετά δύσκολη θέση. Δεν μου είχε ξανατύχει στη ζωή μου. Έχω διαπραγματευτεί με πάρα πολλούς ανθρώπους, αλλά αυτό δεν μου είχε ξανατύχει. Τέλος πάντων, έφυγα. Όταν λοιπόν έφυγα και ήταν γνωστή λίγο πολύ η θέση δικιά μου στην ευθύνη, ζήτησα σύγκληση της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Και είπε ότι πρέπει να συγκληθεί η κοινοβουλευτική ομάδα. Πρέπει αυτό το θέμα να συζητηθεί μες στην κοινοβουλευτική ομάδα. Κατά πάσα πιθανότητα, ούτως ή άλλως, η κοινοβουλευτική ομάδα θα αποφάσιζε αυτό το οποίο ο αρχηγός της θα ήθελε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, να ακουστούν όλα τα επιχειρήματα. Μετά από 2 μέρες μας το ανακοίνωσε. Καταλαβαίνω το βράδυ πριν, δεν είναι η πληροφορία? Όχι. Μας το ανακοίνωσε 3 μέρες πριν. Μας είπε να το κρατήσουμε για να μην βγει στον τύπο και αρχίζει και γίνεται, ξέρετε, αυτή η σπέκουλα κτλ. Δεν συνεκλήθη η κοινοβουλευτική ομάδα. Ζήτησα τότε τη σύγκληση του πολιτικού γραφείου. Δεν συνεκλήθηκε το πολιτικό γραφείο. Εν ολίγης δεν συνεκλήθη κανένα όργανο απολύτως της Νέας Δημοκρατίας. Και την Τετάρτη, την Πέμπτη, δεν θυμάμαι τώρα ποια μέρα ακριβώς, μία μέρα πάντως μετά από τη συνάντηση, το βράδυ, 11 η ώρα, ανακοινώθηκε ότι η Νέα Δημοκρατία θα καταψηφίσει το μνημόνιο.
Ανακοινώνω απόψε τη θέση του κόμματός μας για τη συμφωνία χρηματοδότησης από το Μηχανισμό Στήριξης της Ευρώπης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Το καταψηφίζουμε. Όχι γιατί αρνούμαστε τη χρηματοδοτική στήριξη που το ΠΑΣΟΚ κατέστησε απαραίτητη πλέον, αλλά γιατί διαφωνούμε με την πολιτική που μας οδήγησε ως εδώ και με την κυβερνητική οικονομική στρατηγική αντιμετώπισης της κρίσης. Οι αποφάσεις εκείνες οι μέρες για όλες τις πολιτικές δυνάμεις που δεν έχουν εξ αρχής απορρίψει το μνημόνιο είναι εξαιρετικά δύσκολες. Βρέθηκα σε ένα μεγάλο δίλημμα. Τι πρέπει να γίνει? Ακούω την κυβέρνηση λέει δεν έχω λεφτά να πληρώσω νοσοκομεία, γιατρούς, φάρμακα κτλ. Ήταν πρωτόγνωρο βεβαίως το γεγονός. Μετά ψηφίκαμε. Πόσο δυσκολευτήκατε εσείς να πάρετε εκείνη την απόφαση να στηρίξετε το πρώτο μνημόνιο? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και η κοινωνική ομάδα στο συνόλο εκτός από τους δύο τελικά διαγραφέντες, αλλά και το εκτελεστικό γραφείο ήταν στόχοι. Όμως ήταν μια εξαιρετικά δύσκολη νύχτα. Τεράστιες πιέσεις. Επικοινούσα με όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται σε έσχη κλειδιά στον κρατικό μηχανισμό και έβλεπα το διέξοδο ότι δεν υπήρχε τρόπος να αποφύγουμε. Και έτσι ανέλαβα εγνώσιμο το κόστος. Αλλά σε ό,τι με αφορούσε ήταν αδύνατο να μην ψηφίσω. Το ξέρανε οι Ευρωπαίοι με τους οποίους μιλούσα, οι βουλευτές. Ήταν αδύνατο να πω ότι ψήφισε εσύ για μένα και εγώ θα πω όχι στα λεφτά σου. Δεν μπορούσα. Δεν γινόταν. Ο Κώστας ο Τασούλας είχε έρθει και μου είχε πει τώρα κοίταξε να είσαι στη διαγράψη. Του είπα τι να κάνουμε. Εδώ χάνεται η χώρα τώρα. Αν με διαγράψει ή δεν με διαγράψει, πολύ λίγη σημασία έχει στο συνολικό πρόβλημα της χώρας. Η ημέρα πριν από την ψηφοφορία της Βουλής ορίζεται από όλες τις συνδικαλιστικές οργανώσεις ως ημέρα γενικής απεργίας. Στη χώρα δεν λειτουργεί σχεδόν τίποτα. Κατά τη διάρκεια της πορείας στο κέντρο της Αθήνας ακούγονται συνθήματα ενάντια στα μέτρα που επρόκειται να ψηφίσει η Βουλή, ενάντια στην ίδια την κυβέρνηση αλλά και την Τρόικα. Λίγο πριν η πορεία φτάσει στο Σύνταγμα, άγνωστοι που προπορεύονται ρίχνουν βόμβα μολότοφ σε υποκατάστημα της τράπεζας Μαρφίν. 3 εργαζόμενοι βρίσκουν το θάνατο, εγκλωβισμένοι μέσα στη φωτιά. Το κλίμα αμέσως παγώνει. Η 6η Μαΐου του 2010 ξημερώνει στην Αθήνα. Η ατμόσφαιρα από τα επεισόδια της προηγούμενης μέρας είναι μουδιασμένη. Η προσοχή είναι στραμμένη μέσα στη Βουλή και στην κρίσιμη ψηφοφορία του μνημονίου. Ακόμα όμως και τότε, το πρωί της ίδιας μέρας, δεν είναι για όλους ξεκάθαρο αν η κυβέρνηση θα επιχειρήσει να περάσει τελικά το μνημόνιο με μια ευρεία πλειοψηφία. Το πρωί φαινόταν πάμε για 180 και το Περιστήλιο το ήξερε, το έβλεπε. Και μελετούσα λίγο και τις αντιδράσεις αντανακλαστικά της Νέας Δημοκρατίας. Ήταν τραγελαφικά της πολιτικής, ξέρετε. Κάποια στιγμή έρχεται ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος, μπαίνει μέσα στη Βουλή και αφήνει να εννοηθεί ότι θα ζητήσει ψηφοφορία με 180. Το θέμα δεν είναι πόσες ψήφοι αριθμητικά χρειάζονται, αλλά τι βαθμό ευθύνης έχουμε όλοι στην αίθουσα αυτή ενώπιον του συνταξιούχου που βλέπει να του κόβεται η σύνταξη, του νέου που βλέπει να μην έχει προοπτικές εργασίας, του μισθωτού στο δημόσιο που βλέπει να του κόβονται οι αποδοχές για να στηρίξουμε τη χώρα απέναντι στον άμεσο κίνδυνο φτώχευσης και καταράκωσης. Το αφήνει να εννοηθεί χωρίς να το πει καθαρά, αλλά το αφήνει να εννοηθεί. Έπρεπε εκείνη την ώρα να βλέπατε τη Βουλή, όπου είναι 45 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας στο εντευκτήριο, τουλάχιστον, οι οποίοι λένε εάν ζητήσει 180 εγώ θα ψηφίσω. Διότι ήταν η λογική, αφού θα τη ψηφίσουν οι άλλοι, δεν χρειάζεται να ψηφίσουμε εμείς να πάρουμε το κόστος. Σκρίβε μικροπολιτική στον κύβο. Αυτό όμως την ώρα που ετέθη θέμα ότι μπορεί και ομιγέννητο να μην υπάρχει αυτό, εκείνη την ώρα λοιπόν οι βουλευτές ήταν έτοιμοι να ψηφίσουν. Κάποια στιγμή με παρέμβαση του Παπανδρέου, δεν ξέρω πώς, αυτό έγινε με 150. Προτάχθηκε
η ταχύτητα του να πάρθει η απόφαση από το να δημιουργηθεί ένα μεγαλύτερο μέτωπο απέναντι στην κρίση. Και εκεί ενδεχομένως έγινε λάθος, αλλά αυτό μπορεί να το αξιολογήσει κανείς μόνο μετά τα γεγονότα. Αποδείχθηκε ότι ήταν μπλόφα. Ξέρεις, στην πολιτική είναι και λίγο αρετή να ξέρεις τι είναι πραγματικός κίνδυνος και τι είναι μπλόφα. Αν λες όλα είναι μπλόφα, μπορεί να την πατήσεις σε πραγματικό κίνδυνο. Αν τα πιστεύεις όλα όσοι σου λένε, ουσιαστικά σε τραβάνε από το λουράκι. Αυτό ήταν μπλόφα, δεν έστεκε, το ξέραμε, το παίξανε, δεν την πατήσαμε και το ξέχασαμε. Μετά από πολλές καθυστερήσεις και με μια κατεπίγουσα διαδικασία με αντεγκλήσεις ανάμεσα στον Γιώργο Παπανδρέου και τον Αντώνη Σαμαρά, η ώρα της ιστορικής ψηφοφορίας που επρόκειτο να καθορίσει το μέλλον της χώρας έχει πια φτάσει. Το κλίμα ήταν παγωμένο τελείως. Ήταν ακόμα βεβαίως η εποχή που το Πασόκ είχε πλειοψηφία και τα λοιπά, και ήταν η εποχή της αλαζονίας του Γιώργου Παπανδρέου και της ανασφάλειας Σαμαρά, και τα δύο. Οι βουλευτές είχαν συναίσθηση των δυσκολιών που περιέχει το πακέτο αυτό, χωρίς όμως το μέγεθος το πραγματικό και το βέβαιο του διαφορετικού αποτελέσματος σε περίπτωση που δεν ψηφιζόταν το μνημόνιο. Δηλαδή πλήρη συναίσθηση ότι η Ελλάδα και το Μάιο του 10 είχε φτάσει στα όρια της χρεοκοπίας, όχι, δεν θα έλεγα ότι είχε η πλειοψηφία της Βουλής. Ήταν και για μένα προσωπικά μια πολύ δύσκολη στιγμή. Μπακογιάννη Θεοδώρα. Ναι. Είχα σαφώς την αίσθηση ότι ένας ολόκληρος κόσμος γύριζε και με κοίταζε. Το μνημόνιο ψηφίζει τελικά με 172 ψήφους. 157 από τους 160 βουλευτές του Πασόκ ψηφίζουν υπέρ, μαζί με τους βουλευτές του Λάος και την Ντόρα Μπακογιάννη. Αλλού στην Ευρώπη, πολιτικοί από διαφορετικούς χώρους έχουν καταφέρει παρά τις διαφορές τους να συμφωνήσουν για τη βοήθεια στην Ελλάδα. Στο Ελληνικό Κοινοβούλιο αυτό δεν γίνεται εφικτό. Όσοι παρακολουθούν απ' έξω, ανάμεσά τους και τα μέλη της Τρόικας, έχουν τώρα απορίες. I have been disappointed about that there was not a broader political support for the program. And I know I don't want to point any fingers. I would say inside and outside the ruling party. Well, this was, of course, was a very bad sign, because in Germany there's a tradition that when the country is really has a problem, opposition and government gets together. Let's take, for example, the various Greek rescue packages. The opposition, in most cases, voted for all these packages because they perceived this was something that had to be done for Europe. They always attack the chancellor, saying, you have not done very well, you should have done this different, and we don't agree with this and that. But here the question is, we have to save Europe, okay, we vote for it. And they were expecting that Greeks would do something similar. Did you try to get that consensus, you think, hard enough back then? Or? I think we did. I think we have engaged with all the main political parties, with the social partners, with the labor union. Το 150 του Παπανδρέου του έδωσε την πολυτέλεια του όχι και της αντιμνημονιακής πολιτικής, η οποία ήταν καταστροφική, γιατί έβαλε στο όχημα άνευ επιστροφής, δυστυχώς πιστεύω, ένα μεγάλο κόσμο από το αστικό κομμάτι. Εκπαιδεύτηκε κάποιος κόσμος να είναι πολύ αρνητικός, πράγματι. Αλλά εκπαιδεύτηκε και πολύ περισσότερος όμως σε κάτι άλλο. Στο ότι η πολιτική δεν είναι εκφωνώ το λόγο της αληθείας και μετά όσοι προσέλθετε, αυτό το λέμε θρησκεία. Η πολιτική έχει και ελιγμούς. Εκπαιδεύτηκε πάρα πολλοί κόσμος στον ελιγμό. Στον ελιγμό ότι τότε δεν το ψηφίσω γιατί ήταν λάθος συνταγή, τώρα ψηφίζω κάτι τελείως διαφορετικό γιατί μου μειώνει το χρέος και μου ανοίγει δυνατότητα να πείσω την Ευρώπη να με βοηθήσει σε ανάκαμψη. Ήταν λάθος να μην περάσουμε 180? Εγώ νομίζω ότι θα ήταν λάθος οτιδήποτε μπορούσε εκείνη την εποχή να δημιουργήσει λόγω και της ανοριμότητας της κατάστασης περιπλοκές. Η υπογραφή του μνημονίου είναι μια υπογραφή που έβαλε τον επίλογο σε μια σειρά από λάθη και πολιτικές δεκαετιών. Την ίδια όμως στιγμή άνοιξε για τη χώρα ένα δρόμο
που θα αποδεικνυόταν και αυτός γεμάτος λάθη, γεμάτος δυσκολίες, ένα δρόμο ανηφορικό και εξαιρετικά δύσκολο για τους περισσότερους Έλληνες. Και την ώρα που υπογράφατε το μνημόνιο, φανταζόσταν ποτέ το ξεσηκωμό που θα υπήρχε από πλευράς λαϊκής οργής, αγανάκτησης και το καθεξής? Κοιτάξτε, νομίζω πως είχαμε και είχα και εγώ προσωπικά συναίσθηση ότι μπαίνουμε σε μια πάρα πολύ μεγάλη περιπέτεια για τη χώρα. Europe has been behind the curve all the time. And in May 2010, they took decisions which were clearly pure waiting game. Υπήρχε δηλαδή μία λογική ότι το πρόβλημα με το οποίο βρίσκεται αντιμέτωπη η ελληνική οικονομία είναι ένα πρόβλημα προσωρινό, άρα θα πρέπει να τους δώσουμε κεφάλαια για 1, 2, το πολύ 3 χρόνια. When is Greece expected to come back to the markets? 3 years? No way. But that's sometimes the rhetoric. Because politicians want easy responses. They don't want to do the whole spreadsheet. They don't want to actually explain that this is a 10-year workout, that it's not simple. Και το δεύτερο λάθος που προσθέθηκε στο πρώτο ήταν ότι αυτά τα κεφάλαια δόθηκαν με υψηλότερα από τα επιθυμητά επιτόκια, σε μια λογική να τιμωρήσουμε τους Έλληνες για την κακή δημοσιονομική πολιτική και για την κακή διαρθρωτική κατάσταση της οικονομίας. This is Germany telling others, this is how it's going to be. And they say it this way, and then a few weeks later they say, oh, not that way, this way. And then a few weeks later, no, this way. And it's a terrible process, and it's not working. The IMF should have known better that adjustment takes lower, that effect of strong austerity, the effect is that growth will be much slower, in fact negative for many years. All this was not taken into account. At that time, I think it was the right thing. Again, I do think the diagnosis that's underlying the program is the correct one. It was assumed that, one bad year of recession and then we'll start growing again. That was very naive. The Greece story was shocking to them because they said this isn't a first world country, it's a third world country. The way the books are kept, you don't know who owes who what. Τους έχει εκπλήξει η έλλειψη τεχνογνωσίας μέσα στο δημόσιο, το λεγόμενο μπάχαλο με το οποίο δουλεύει το δημόσιο, όπου το ένα χέρι δεν ξέρει τι κάνει το αριστερό. Δείξαμε εξ αρχής αδυναμία στην υλοποίηση του μνημονίου. Ένα είδος αντίστασης, θα έλεγα. Shock's the right word. They couldn't believe what they found when they went in. Στο κομμάτι των διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων καθυστερήσαμε. Πολλοί νόμοι στους οποίους έπρεπε να προχωρήσουν δεν προχώρησαν. Κάποιοι νόμοι προχώρησαν αλλά με λειψό τρόπο και σε κάποιες άλλες περιπτώσεις νόμοι οι οποίοι ψηφίστηκαν δεν εφαρμόστηκαν ή δεν εφαρμόστηκαν όπως έπρεπε. Φταίει η Ελλάδα, φταίνε όμως και οι Ευρωπαίοι, φταίει και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για τις καθυστερήσεις, για τις ολιγορίες, για την, θα έλεγα, αβουλία του πολιτικού συστήματος να χτυπήσει τις συντεχνίες, τις πελατειακές σχέσεις, να ανέχεται τη διαφθορά και, εν πάση περιπτώσει, τις σπατάλες στο δημόσιο τομέα. Η χώρα έμπλεξε σε αυτήν την καταστροφική παρατεταμένη ύφεση. Και λέω καταστροφική διότι αυτή η ύφεση έχει μεταβραστεί σε τόσες επιχειρήσεις που έχουν κλείσει, σε τόσες θέσεις εργασίας που έχουν χαθεί, σε τόσους ανθρώπους οι οποίοι βγήκαν στην ανεργία. Και όλα αυτά, προσέξτε το οξύμορο, υποτίθεται ότι έγιναν εν ονόματι του να καθυστερήσουμε λήψη μέτρου για να προστατεύσουμε λαϊκά συμφέροντα. Και τελικά ποιος την πλήρωσε? Ο λαός.
quite alarmed and sad and unhappy with the deterioration of living conditions of the ordinary Greeks. I mean, it's desperate. People having very low income are asked more and more efforts, and they don't have a positive perspective. Nothing is happening apart cuts and lowering of social benefits. Εδώ το λέω, αλλά δεν είναι ουδέτερο. Υπάρχουν πολιτικές ευθύνες. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, ιστορικά δεν μπορεί κανείς να μην διαπιστώσει ότι όσοι καθυστέρησαν, όσοι εισηγήθηκαν, όσοι πρότειναν, όσοι πίεσαν η Ελλάδα να μην πιάσει το ταύρο από τα κέρατα, άρα η ελληνική κυβέρνηση εκείνη την εποχή, αλλά είτε τη μια για να είναι συνεπής η κυβέρνηση με τις προεκλογικές δεσμεύσεις, είτε την άλλη διότι αρκούν τα επικοινωνιακά μηνύματα για να παρασυρθούν οι αγορές, φέρουν και την βαρύτατη πολιτική ευθύνη για το ότι η χώρα έμπλεξε σε αυτήν την καταστροφική παρατεταμένη ύφεση. Ο απλός άνθρωπος εδώ και μεγάλο χρονικό διάστημα δεν είχε αντιληφθεί το πρόβλημα και δεν ήξερε και τα χαρακτηριστικά του προβλήματος. Με αποτέλεσμα να υπάρχουν σε κάποιο βαθμό φυσιολογικές αντιδράσεις στη συμμετοχή του κόσμου στα βάρη. Then I was very upset by certain comments the German press and sometimes German politicians were dedicated to Greece. This was totally unacceptable. Η αναφορά στη χώρα και τα καμώματά της μπορώ να πω ότι προσωπικά ως Έλληνα με ντροπιάζει. Έχουμε χάσει τη συμπάθεια και το παράπονο της διεθνούς κοινότητας εναντί ημών είναι ότι τα χρήματα αυτά δεν τα αξιοποιήσαμε στο βαθμό που έπρεπε και μπορούσαμε να τα αξιοποιήσουμε και γι' αυτό η βοήθεια αναγκάστηκε στο δρόμο να μεγαλώσει κι άλλο. I was always opposing those who tried to push Greece out of the euro area, to have a political design, leaving no other chance to Greece than to leave the euro area. It was the most difficult moment I had in my presidency of the Eurogroup.